Ναι, ωραία. Δικές σου. Δίκα. Άντε. Α, είσαι ήδη. Δεν φεύγει αυτό. Είσαι ήδη. Είμαι. Ναι. Κάτσε. Τι είναι. Accept. Α, όχι. Δεν το θέλουμε αυτό. Decline. Ναι. Decline λέει. Don't want. Όχι, σαν guest λέει να είσαι. Δεν μας νοιάζει αυτό. Decline. Έχουμε ήδη 5 άτομα στο Instagram. 6 άτομα. That's good. Αρχίσουμε. Είμαστε. Ναι. Και μιλάμε. Είμαστε live. Και εγώ περίμενα να μου πείτε Ότι είμαστε live. ότι ξεκινήσαμε. Είμαστε live. Γεια σας! Αρχίσαμε λίγο. Δεν συνεννοηθήκαμε καλά. Λοιπόν, καλό απόγευμα σε όλους. Εδώ, με θέλουνε. Καλό απόγευμα σε όλους. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα Live at 5 που είναι. Με την Ολιάνα, με την Ιωάννα και τον Γιάννη. Προχωρώ. Η Ιωάννη ταιριάζει πιο πολύ. Ιωάννα, Ιωάννη. Χαμός. Και τον Νέρο, βέβαια. Τον οποίο ίσως και να δείτε είναι λίγο. Ο Νέρο είναι κοντός. Ο Νέρο είναι λίγο κοντός, ναι. Λοιπόν, σήμερα το θέμα έχει να κάνει με πολυτέλεια που δεν κοστίζει. Διάλεξα τσάντες οι οποίες είναι κάτω των 300 ευρώ, γιατί η πολυτέλεια δεν είναι μόνο οι τσάντες των 5.000 ευρώ και πάνω. Όχι. Είναι και οι πιο οικονομικές, αρκεί να είναι οι ποιοτικές, να είναι αυθεντικές και να είναι αυτό που λέμε το luxury που να στρέφεται πίσω σε εμάς. Και τι εννοώ με αυτό, γιατί το ψάξα λίγο. Τι εννοώ. Πίσω μας λένε, έχουμε κάποιο Chanel από πίσω σου, γιατί λέει τιμή πίσω στο Chanel. Μάλλον το Gucci, ναι. Το Gucci, ναι. Ναι. Αυτό δεν είναι κάτω από 300 ευρώ. Αλλά ναι. Το πίσω είναι βιτρίνα. Ναι. Είναι τσαντάκι, το οποίο μπορεί να κρατηθεί και ως κλατς. Το βλέπετε. Ναι. Και μπαίνει γύρω από τη μέση, γιατί έχει και ζώνη. Οπότε κάθεται κάπως έτσι εδώ. Και είναι Gucci. Και είναι Gucci, δεν είναι Chanel. Αλλά όντως υπήρχε ένα Chanel τσαντάκι εδώ, αν το θυμάστε. Εντάξει. Παραδόθηκε το Chanel. Μισό λεπτό να το βάλω σωστά. Καλά, εδώ. Λοιπόν, πολυτέλεια δεν είναι μόνο η τσάντα των 5.000 ευρώ, είναι η ποιότητα, η εμπειρία, η καθημερινή υπενθύμηση, ακούστε εδώ, να δίνουμε αξία στον εαυτό μας και στις επιλογές μας. Είναι η αυτοπεποίθηση που σου δίνει κάτι πολυτελές και αυθεντικό και luxury τελικά, σε τελική ανάλυση, είναι να επενδύει κανείς, να επενδύει στον εαυτό μας, να επενδύουμε σε εμάς. Γιατί το αξίζουμε όλοι. Αυτό είναι το πόρισμα, τι είναι luxury, κατά τη γνώμη μου. Πάμε λοιπόν να δούμε τσάντες που είναι κάτω από 300 ευρώ. Και ξεκινάμε με αυτά τα δύο τσαντάκια, μαύρο και άσπρο, άσπρο και μαύρο, Zadig Voltaire. Αυτό είναι καπιτονέ με ένα πολύ ωραίο σχέδιο εδώ μπροστά και με σκουρόχρωμη αλυσίδα σημεί, και το καπιτονέ αυτό σχέδιο συνεχίζεται και στο πίσω μέρος. Είναι crossbody, όπως crossbody είναι και αυτό, το άσπρο, και έχει το ZV στο τέλος, στο πίσω μέρος, που είναι πολύ όμορφο και αυτό. Το χαρακτηριστικό Rock My Wings, Rocky, πολύ ωραίο, και αυτό είναι σκούρο σημεί η αλυσίδα του. Θα τα βάλω να τα δείτε. Εκεί είμαι ντυμένη και εγώ σήμερα στο άσπρο μαύρο, οπότε θα φαίνεται και πολύ ωραία και έντονα. Αυτό είναι λοιπόν το μέγεθος. Χωράει κινητό. Και αυτό, από την άλλη πλευρά, το βάλουμε έτσι να φαίνεται πιο καλά. Εδώ. Και αυτό είναι αυτό. Τα συγκεκριμένα λοιπόν τσαντάκια είναι 145 ευρώ το καθένα. Και έχει και μια θικούλα πίσω. Το συγκεκριμένο, σε πολύ καλή κατάσταση.
Και δεν χωράνε μόνο κινητό, χωράνε και άλλα πράγματα. Και πορτοφόλι και όλα. Μας ρωτάνε τιμή για την Hermès από πίσω σου. Λοιπόν, η συγκεκριμένη τσάντα είναι για ενοικίαση. Γιατί έχουμε και αυτή την υπηρεσία. Νοικιάζουμε κάποιες τσάντες. Και θα δείτε τις τιμές, ανάλογα με το πότε τι θέλετε και για πόσο χρονικό διάστημα. Είναι διάφορα πακέτα που έχουμε. Στην ιστοσελίδα μας, στο site μας δηλαδή, starbucks.gr. Δεν πωλείται η συγκεκριμένη, αλλά πολύ σύντομα, πιθανότατα, για να μην λέμε και κάτι αν δεν είναι στα σκαριά ακόμα, αλλά είναι πιθανόν, να έχουμε μία αντίστοιχη προσπώληση. Η τιμή θα εξαρτηθεί και από την κατάσταση και από πολλά, όπως πάντα. Θα κάνουμε ένα live μια μέρα, να κάνουμε ένα live ίσως την επόμενη εβδομάδα, που θα σας μιλήσω για το πώς αποφασίζονται κάποιες τιμές. Οι τιμές δηλαδή που βλέπετε είναι σε συνεννόηση με τις πελάτες που μας τα παραχωρούν. Οπότε θα έχει ενδιαφέρον για εσάς, γιατί και εσείς φαντάζομαι σκέφτεστε, αν έχω κι εγώ κάτι στην κατοχή μου, πώς μπορώ να το δώσω. Μας ρωτάτε δηλαδή πολύ συχνά και είναι καλό να το κάνουμε και ένα live session, που να είναι ερωτήσεις-απαντήσεις, να το κάνουμε, ίσως και την επόμενη εβδομάδα. Λοιπόν, στο θέμα μας, τσαντάκια κάτω από 300 ευρώ, 145 το καθένα, τα Zadig Voltaire αυτά. Είναι πολύ όμορφα και πολύ χρηστικά. Και τα δύο μαζί είναι κάτω από 300 ευρώ. Μ' άρεσε. Πολύ σωστό. Και είναι αληθινό. Και είναι και αληθινό. Παίρνετε και ρέστα. Παίρνετε και ρέστα. Νομίζω αυτό είναι το ωραίο, να αισθάνεσαι ότι δίνεις, ότι παίρνεις και κάτι πίσω. Ρέστα. Πάμε λοιπόν μετά στην... πολύ όμορφη είναι αυτή. Λοιπόν. Η Prada, αυτή η iconic Prada, το γνωστό nylon, θυμάμαι πίσω το πότε ήτανε, το 1990-91, που είχε κάνει θράψη η Prada. Θράψη. Δεν υπήρχε φασιονίστα τότε στο Λονδίνο. Και μάλιστα στο χώρο της μόδας, πολλές και editors και γυναίκες που δουλεύανε στα buying offices των διαφόρων department stores. Το διάστημα εκείνο ήμουνα και εγώ, ασχολούμουν πολύ με τη μόδα. Δεν υπήρχε editor ή γυναίκα τέλος πάντων που να ασχολείται με τη μόδα, που να μην έχει μία Prada τσάντα. Και μην σας πω ότι και το συγκεκριμένο στυλ ήταν must. Είναι το γνωστό nylon υλικό με gabardine, αυτό το πολύ ανθεκτικό. Δεν έχει τίποτα μεταλλικό επάνω της παρά μόνο το triangle της Prada. Κλείνει με fermoir. Η συγκεκριμένη κρατιέται όμο. Είναι ένα medium size, πανάλαφρη. Δηλαδή δεν μπορώ να τη βάλουμε στη ρηχτή μόνη της εδώ, θα πέσει τόσο. Είναι πολύ ελαφριά, έχει χωρητικότητα, είναι χρησιμοποιημένη, αλλά είναι ok. Αυτή λοιπόν η τσάντα, καθημερινή nylon τσάντα, είναι στα 250 ευρώ. Η τιμή που έχουμε βάλει ως αρχική, την έχουμε βάλει ως τα 880, αλλά στο σήμερα θα ήταν πολύ πιο ακριβή, γιατί όλο αυτό είναι ακριβό. Το label. Έχει ακριβή, είναι πολύ. Έχει ακριβή. Μας ρωτάνε από πίσω σου ποιο άρωμα έχει στο ράφι. Λοιπόν, θα σας δείξω. Ναι, όχι, αλλά αυτό είναι ένα άρωμα. Το οποίο τώρα αυτό μπορεί να θεωρηθεί, όχι διαφήμιση ακριβώς, δυσφήμιση. Γιατί? Κοίταξε, είναι αυτό θα σας το δείξω. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, είχαμε πάει στο Fashion Week πριν από 1,5-2 χρόνια. Ναι, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, αφήστε το, θα σας... private message. Πες ποιο είναι. Να πω ποιο είναι. Ωραία. Κάρλο Ντάλι λέγεται, Addicted. Αλλά, ναι. Το βάζω και όλα. Αλλά ένα άλλο που έχω εδώ, γιατί δεν είναι πολύ τα αρώματα που ξέρετε. Είναι κάτω εκεί. Πίσω από το κάτω-κάτω στο κάτω ράφι. Το έχεις βάλει σαν... Το έχω βάλει στήριγμα για να φαίνεται το Θα σας βιβλίο. δείξω όμως ένα άλλο. Ρωτάνε γιατί ξέρουν ότι εμένα μου αρέσουν τα αρώματα. Έχω συλλογή από αρώματα, τα συλλέγω, δηλαδή μου αρέσουν πάρα πολύ. Αυτό θα σας πω, είναι καταπληκτικό, δεν είναι ακριβώς άρωμα, είναι mist. Είναι αυτά που βάζετε... Είναι της Kate Moss, το Cosmos. Και το έχω πάρει εδώ με το που βγήκε, πολύ ωραίο και ωραίο μπουκάλι και πολύ ωραίο και το όλο του. Και πολύ ελαφρύ.
Όταν έχω διάθεση, κάποια από τα packages που στέλνω, τα ψεκάζω και με αυτό. Οπότε, αν μυρίζει κάτι ωραία, είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι mist, είναι sacred mist. Ό,τι δείτε, δείτε. Και είναι της Kate Moss. Και το είχαμε πάρει πριν από 2 χρόνια, περίπου 3, όταν πρώτο βγήκε. Αυτό είναι ωραίο. Και το βάζω πάλι στη θέση του. Και το βάλαμε στήριγμα. Όπα, τώρα πέσαν όλα. Οκ. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα σε πάλι Prada και κάτι πολύ όμορφο και επίκαιρο. Το Prada αυτό, Super cute. super cute, είναι φούξια, bubblegum ροζ, πολύ φιλικό, με το φιωγκάκι του, με το kiss lock, με τα δερμάτινα εδώ, με το τριγωνάκι, cute. Λοιπόν, και είναι και μέσα έχει χώρο. Πολύ ladylike, πολύ γλυκό και μικρό, κρατιέται στο χέρι, κρατιέται στον ώμο, ανάλογα, θα σας πω. Άμα φοράτε τώρα ένα φορεματάκι τώρα την άνοιξη καλοκαίρι, θα μπορεί να κρατηθεί και στον ώμο. Εντάξει, λεπτό, αλλά είναι, ναι, είναι πολύ όμορφο. Είναι cute. Το βλέπεις και σου φτιάχνει τη διάθεση, αυτό ήθελα να πω. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι, ό,τι σας δείχνω είναι online, τα πάντα, και είναι οι τιμές κάτω των 300 ευρώ. Δεν είναι άνω. Λοιπόν, το συγκεκριμένο κάνει 255 ευρώ. Έχει ένα λεκεδάκι εδώ, να το δείτε. Ελπίζω να το βλέπετε. Άρα γιατί να είναι αυτό δεν φεύγει, και είναι και nylon, θέλω να πω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν προσπαθήσαμε να το καθαρίσουμε το συγκεκριμένο. Και ένα πίσω εδώ. Ναι. That's it. Και έχει δερμάτινο λουράκι και τις λεπτομέρειες που σας έδειξα προηγουμένως. Αυτά όταν μπορέσεις θα βάλουμε πάλι πίσω. Να είναι εδώ τακτικά. Ωραία. Αν σας αρέσουν τα ροζ γενικά και τώρα που αλλάζει ο καιρός στη διάθεση, έχουμε και ένα φανταστικό υπερπαραγωγή Dolce Gabbana. Φοβερό. Είναι υπέροχο. Συμφωνώ, δεν είναι καθημερινή τσάντα, είναι για περιπτώσεις εδώ και εκεί, αλλά είναι τόσο όμορφο. Πρώτα απ' όλα δείτε την αλυσίδα. Έχει και τα αστεράκια που είναι τρελαίνομαι για τα αστεράκια. Τα βλέπετε. Είναι μακριά αλυσίδα, οπότε άνετα crossbody. Και έχει αυτό το πολύ έξυπνο σχέδιο που εδώ πέρα μπροστά είναι και σαν πορτοφολάκι, το οποίο φυσικά και ανοίγει και μέσα λεπτομέρειες. Είναι, Το είδα. είναι λεοπάρ. Το οποίο είναι χαρακτηριστικό print των Dolce Gabbana. Βάζω πάλι το χαρτάκι μέσα. Αυτό βγαίνει εδώ μεταξύ, συγγνώμη. Όχι, δεν βγαίνει. Όχι, δεν βγαίνει, συγγνώμη, δεν βγαίνει. Θυμόμουν άλλη τσάντα. Το βάζω σωστά. Και ανοίγει έτσι το υπόλοιπο. Εδώ κινητό δεν θα φορέσει. Θα φορέσουν ένα μικρό card holder. Δεν θα μπει. Όχι, δεν θα πει. Είναι πολύ μικρό. Αλλά και πάλι το λεοπάρι, το design. Είναι λίγο πιο μικρό και δεν το χωράει πάντως. Δηλαδή δεν Νομίζω χωράνε το τα δικό μου τεράστια. Να το δοκιμάσω. Ναι, Μπορούμε. για βάλε να δεις. Καλά, εσύ έχεις και όλο αυτό. Δεν Ναι. πειράζει. Όχι, στο πλάι. Ξέρεις τι. Μπαίνει. Όχι. Όχι. Α, Όχι, όχι. Είναι Όχι. ψώμα. Δεν μπαίνει. Οκ. Δεν μπαίνει. Ίσως όχι τα Pro Max και τα αντίστοιχα Samsung, τα πιο μικρά. Πάλι το δίνω για να το έχουμε. Το συγκεκριμένο λοιπόν τσαντάκι Dolce Gabbana είναι στα 285 ευρώ, bargain. Και θα σας πω, γιατί θα το κρατάτε μία φορά στο τόσο. Αφήστε που αν έχετε κόρη, καλά θα ξετρελαθεί. Ίσως το πάρετε για την κόρη σας, δηλαδή τόσο θα ξετρελαθεί. Και αυτό να φανταστείτε έκανε πάνω από 1.000 ευρώ όταν είχε βγει στην αγορά. Οπότε είναι κάτι πολύ ποιοτικό, πολύ ακριβό και όταν θα το φοράτε θα αισθάνεστε πολύ πριγκίπισσα. έχει και λεπτομέρεια, Έχει φοβερή λεπτομέρεια, ναι, γιατί είναι όλα τα αστεράκια. Άλλα έχουν μέσα στρας, άλλα είναι σημαίνια. Είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Δείτε το και online, starbucks.gr. Όλα που σας δείχνω είναι online. Πάμε
τώρα και σε κάτι άλλο διαφορετικό, όπως είναι αυτός ο φάκελος, Gucci Vintage. Έχει το web εδώ πέρα το γνωστό, το GG, είναι ο πλαστικοποιημένος καμβάς, δεν παθαίνει τίποτα, τα τελειώματα είναι δερμάτινα μπλε. Έχει το παλιό στυλ φερμουάρ, για όσους το θυμούνται. Δεν έχει καθόλου βάθος, είναι φάκελος, αλλά είναι τόσο όμορφο και είναι και κάτι που είναι έτσι κοντά στο το design της εποχής. Είναι εξαιρετικό. Αυτό λοιπόν κάνει 280 ευρώ, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, δηλαδή είναι vintage, αλλά είναι πάρα πολύ καλά διατηρημένο. Δεν έχει ψεγάδι, είναι πολύ καλό. Μας στέλνει ο Άλεξ και μας λέει στο επόμενο live θέλουμε να δούμε και το Γιάννη. Ναι. Άλεξ, αυτό σε περιμένει. Ο Γιάννης ακούγεται, δεν φαίνεται. Ο Γιάννης είναι ντροπαλός. Λοιπόν, ό,τι σας αρέσει θα μου πείτε, ότι από εδώ αυτά που σας δείχνω, γιατί μου αρέσει και εμένα να ξέρω περίπου τι σας αρέσει. Έχουμε και περισσότερα από αυτά που θα δείτε σήμερα κάτω των 300 ευρώ. Απλά εγώ έκανα μία επιλογή αυτών που θεωρώ ότι είναι τα πιο χρηστικά και αυτά που θα επέλεγα κι εγώ να κρατήσω. Πάμε λοιπόν τώρα σε μία άλλη τσάντα, πιο ανοιξιάτικη, καλοκαιρινή, μια Longchamp, σε ένα πολύ ωραίο aqua, turquoise, πολύ ανοιχτόχρωμο. Είναι το aqua. Είναι αρκετά μεγάλη. Τη βλέπετε, είναι πολύ μεγάλη. Ωραία. Έχει θικούλες μπροστά, 3 θικούλες, οι οποίες ανοίγουν, κλείνουν κανονικά, με πρέσβυτον. Εδώ. Η υπόλοιπη τσάντα κλείνει με φερμουάρ. Με μαγνήτη. Ναι, μαγνήτης, ναι, μαγνήτης. Έχει χωρητικότητα, έχει κάποια σημαδάκια, δηλαδή θα τα δείτε και στο site, αλλά έχει ένα εδώ πίσω, έχει εδώ κοντά, εδώ. Τα βλέπετε? Ναι. Ωραία. Χάνονται μέσα στο όλο. Απλά θέλω και εγώ να σας τα δείξω. Αυτή η τσάντα λοιπόν, Longchamp, είναι στα 185 ευρώ. Αλλά είναι αυτό πάλι που λέμε ότι σου φτιάχνει τη διάθεση. Αυτή και αυτή, έτσι, αλλάζεις τελείως. Τώρα που ανοίγει ο καιρός. Πάλι σε παστέλ χρώματα, πιο καλοκαιρινή διάθεση, ανοιξιάτικη. Είναι αυτή η υπέροχη Zadig, αυτή είναι σε τέλεια κατάσταση. Είναι ένα πολύ έτσι baby pink χρώμα, που συνδυάζει και την αλυσίδα. Δηλαδή μπορεί να κρατηθεί και από αυτό, το λουρί, και από την αλυσίδα, και από τον ημάντα για crossbody. Το δείτε. Ωραία είναι. Είναι πολύ όμορφη. Είναι εύχριστη, είναι σε άριστη κατάσταση. Συγκεκριμένη είναι στα 290 ευρώ. Είναι το τέλειο μέγεθος αυτή η τσάντα, έτσι. Είναι πολύ καλή. Είναι πολύ καλή. Ωραία τα πάντα. Πολύ καλή. Είναι κοριτσίστικη, θηλυκιά και πολύ καλή κατάσταση. Και έχει και τη θήκη της. Και είναι και ευρύχωρη μέσα. Σε πάρα πολύ. Δεν νομίζω ότι έχει κάποιο ψεγάδι, νομίζω είναι άριστη κατάσταση. Δεν έχουμε γράψει κάτι. Όχι, δεν βλέπω κι εγώ κάτι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και με την αλυσίδα, το στυλ είναι να την κρατάμε έτσι και η αλυσίδα να πέφτει. Αλλά μπορείτε και με την αλυσίδα, κάνει ένα βραδάκι, και να βγάλετε τον ημάντα και να την κάνετε λίγο πιο βραδινή. Άμα βγείτε έξω και θέλετε η ίδια η τσάντα να γίνει πιο... για άλλου είδους εμφάνιση. Ακόμα και το λουρί βγαίνει, αν θέλεις. Το λουρί. Ναι. Βγαίνει τελείως. Σωστό. Και μεγαλώνει και μικραίνει. Ναι, μεγαλώνει και μικραίνει. Ναι. Βλέπετε εδώ. Αλλά βγαίνει τελείως και μπορεί να έχει μόνο με την αλυσίδα. Ναι, βγαίνει άνετα. Ναι, είναι versatile η τσάντα. Οπότε μπορεί να την έχεις και χωρίς το λουρί εδώ και να είναι μόνο με την αλυσίδα. Nice. Νομίζω αυτή είναι... Όχι, είναι πολύ Must. καλή. Είναι must. Για τα λεφτά αυτά είναι. Και για τα χρήματα αυτά είναι καλή, πολύ καλή. Τώρα, άλλη επιλογή, τελείως διαφορετικό στυλ. Μια Burberry.
η οποία συνδυάζει το Nova Check. Nova Check είναι το συγκεκριμένο pattern, σχέδιο. Είναι πλαστικοποιημένος καμπάς, πάρα πολύ ανθεκτικός, δεν παθαίνει τίποτα. Και δερμάτινο καπάκι, κόκκινο χρώμα και κόκκινο δερμάτινο λουρί. Είναι small προς medium. Πώς είναι οι κλασικές τσάντες, το medium size, αυτή είναι. Ανοίγει, κλείνει πανεύκολα. Ίδια τιμή με την Zadig, στα 290 ευρώ. Αυτή θα μ' άρεσε πολύ εμένα να τη δω με jeans. Με ένα, ειδικά τώρα την άνοιξη, δεν φοράμε πιο πολύ τα jeans μας. Ή με denim shirt, και έτσι δεμένο κόμπο, ή με t-shirt και με baggy jeans. Θα δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Λίγο a splash of red. Είναι πάντα πολύ όμορφο addition. Αυτό το κορδονάκι τι είναι? Α, συγγνώμη, το κορδονάκι, έχετε δίκιο. Ναι, γιατί θα λέτε τι είναι αυτό το κορδονάκι. Τίποτα, δεν είναι τίποτα. Είναι... Α, είναι αυτό. Όχι, τι είναι? Ήταν ένα dust bag που έχουμε βάλει μέσα. Ναι. Συγγνώμη. Okay. Το βάζω. Δεν έχει σχέση με τη τσάντα. Θα σας δείξουμε τα dust bags που δίνουμε εμείς. Σας τα έχω δείξει. Εξαιρετικά. Όταν κάποιες τσάντες μας τις φέρνουν και δεν έχουν τα dust bags τους, δίνουμε τα δικά μας. Είναι ύφασμα καραβόπανο, λινό ναι, και έχουμε και εδώ κεντυμένο το λογότυπο. Οπότε δεν θα φύγετε ποτέ χωρίς dust bag. Γιατί να τις προστατεύετε τις τσάντες, ούτως ώστε όταν τις βάζετε για την αποθήκευση, να είναι περιποιημένες και να μην χαλάνε, να μην χτυπάνε μία με την άλλη και να είναι ωραία προστατευμένες. Γι' αυτό και γράφουμε και στις περιγραφές, ή θα γράφουμε το designer label, Zadig Voltaire dust bag ή Burberry dust bag, ή θα γράφουμε Starbucks dust bag. Αυτό εννοούμε, ότι έχετε με το dust bag το δικό μας. Αν είχατε δεν έχω ακούσει αν σας άρεσε κάποια ως τώρα ή δεν σας άρεσε, αλλά πιστεύω ότι θα σας αρέσανε. Και πάμε σε κάποιες ακόμα, τώρα πιο μεγάλα μεγέθη θα σας δείξω, όπως είναι αυτή η Burberry Tote. Ένα λεπτό, μην πέσει αυτό άσχημα. Ναι, εδώ. Καθημερινή τσάντα. Αυτή είναι κάτω από 300 ευρώ. Αυτή είναι κάτω από 300 ευρώ. Είναι τσαντάρα. Ναι, είναι τσαντάρα. Έχει πάρα πολύ καλό μέγεθος και πολύ εύχριστη. Έχει πάρα πολλούς χώρους μέσα. Θα τη βλέπετε, 3 διαφορετικούς. Έχει και τη θήκη της, η συγκεκριμένη. Λουστρίνει δερμάτινα τα χερούλια, λουριά. Κάθεται έτσι. Είναι tote bag. Μένει ανοιχτή και μόνο η μεσαία θήκη κλείνει με φερμουάρ. Και έχει και μια μπροστινή εδώ θήκη που κλείνει με μαγνητάκι πάλι. Αυτή λοιπόν είναι κάτω από 290 ευρώ. Έχει 1-2 φθορές. Σημάδια, όχι φθορές. Τα λέω φθορές και είναι λάθος. Σημαδάκια, εδώ. Ναι, φαίνεται. Τα βλέπετε, αυτά. Και δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Το συγχωρεί η τιμή της αυτό τώρα. Ναι, σίγουρα. Α, και εδώ, συγγνώμη. Και εδώ. Αν φαίνεται. Δεν φαίνεται αυτό. Δεν το βλέπουμε. Μήπως τώρα. Α, ναι, εντάξει, είναι ελάχιστο. Ναι, γυαλίζει για το λουστρίνι. Okay. Εκεί. That's it. Καλή. Πολύ καλή τσάντα, πολύ. Και δεν παθαίνει και τίποτα. Δηλαδή, είδατε τώρα τα σημαδάκια, αλλά δεν είναι. Είναι πολύ ανθεκτική, πολύ γερή τσάντα. Αυτήν την έχουμε στα 295 ευρώ. Εδώ. Μετά, λίγο παραπάνω, 4 ευρώ παραπάνω, στα 299, έχουμε αυτή τη Ferragamo. Είναι ένα σκούρο, εδώ πέρα κάνει καφέ, είναι λίγο... Ταμπά, σκούρο ταμπά. Πολύ σκούρο ταμπά. Τσαντάρα είναι αυτή. Τσαντάρα είναι. Έχει τα χερούλια εδώ και έχει και λουρί για να κρατιέται ώμο. Χιαστή, να το δούμε. Είναι ωραίο. Μπαίνει. Ναι, συγγνώμη. Μπαίνει. Μπαίνει, αλλά δεν ξέρω αν δείχνει όμορφο. Το έχουμε βάλει λίγο στραβά αυτό. Τέλος πάντων, είναι έτσι. Δεν ξέρω αν μου αρέσει έτσι. Νομίζω είναι για τον νόμο μόνο. Παλαιότερα οι τσάντες δεν ήταν τόσο όλες
φτιαγμένες, κατασκευασμένες για να κρατιούνται χιαστοί. Ήταν πιο πολύ για τον νόμο. Οπότε αυτή είναι εκείνης της εποχής. Το λουρί δεν αλλάζει, έτσι. Το λουρί μπορεί να προσθέσει κανείς να βάλει με ημάντα, θα ταιριάζει. Το συγκεκριμένο είναι one length όμως. Το συγκεκριμένο είναι one length, ναι, δεν είναι αυξομοιώνεται. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η λεπτομέρεια. Αυτά είναι τα ωραία της. Το φερμουάρ που είχε το πολύ ωραίο και βαρύ, σαν charm, το λογότυπο του Ferragamo. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Γενικά όταν το φερμουάρ έχει μια να και ανοίγει, κλείνει πολύ εύκολα. Συγγνώμη, να το δείτε. Και μέσα έχει 2 χώρους. Από σημαδάκια έχει αυτό εδώ, μια σαν γρατζουνιά. Σαν γδάρσιμο, όχι γρατζουνιά, γδάρσιμο. Και ένα εδώ. Έχει κάποιες γρατζουνιές. Έχει κάποιες γρατζουνιές. Αλλά είναι. Α, ναι, όντως. Φαίνεται. Και εδώ πέρα κάποια σημαδάκια. Δεν είναι αποχρωματισμός όμως, οπότε εντάξει. Όχι, είναι οκ. Είναι οκ. Μια καθημερινή, ναι, γρήγορη τσάντα. Κομψή. Κομψή. Είναι για την επαγγελματία γυναίκα. Και σε πολύ ωραίο χρώμα, πολύ ζεστό. Καφέ ταμπά, έτσι θα το έλεγα. Εδώ πάμε πάλι στις αυτές παρόμοιες αποχρώσεις. Τις γήινες. Είναι μια τσάντα μπαλί, μαλακό δέρμα. Με πιο κοντά εδώ πέρα τα χερούλια. Είναι πιο πολύ για αυτό το στυλ. Το. Ελαφριά, αν και όλη δερμάτινη. Και έχει εδώ πολλά να σας δείξω. Καταρχάς έχει την μπροστινή αυτή τσέπη. Έχει ανοίγει, κλείνει εδώ με πάλι με μαγνητάκι. Τα πλαϊνά ανοίγουν, οπότε γίνεται και λίγο πιο μεγάλη. Γίνεται και έτσι. Αλλάζει δηλαδή το σχήμα της. Εδώ. Ορίστε. Αυτό ίσως μέσα. Κάπως έτσι. Έναν ενιαίο χώρο, αλλά έχει και μια ωραία τσέπη στο πίσω μέρος με φερμουάρ που κλείνει. Και μου αρέσει πολύ και το λίγο dusty pink εσωτερικό της. Γενικά όταν το εσωτερικό είναι διαφορετικό χρώμα και είναι έτσι λίγο φωτεινό, μου αρέσει πάρα πολύ στις τσάντες. Αυτό έφυγε από εδώ. Αυτή η τσάντα λοιπόν είναι στα 299 ευρώ. Δηλαδή, είτε αυτή πάρετε, είτε αυτή, είναι στα ίδια χρήματα. Και νομίζω αυτά έχω ως τώρα, πέρα από ένα τσαντάκι, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι λίγο παραπάνω από 300 ευρώ. Φοβάμαι μην πέσει αυτή, εδώ. Είναι αυτό το MCM, γλυκούλι, που μου θυμίζει πολύ τα Nano Speedy. Είναι παλαιό, αλλά τόσο σύγχρονο και έχετε και με το λουράκι του, για να μπορεί να κρατηθεί και χιαστεί και με την ωραία θικούλα του, MCM, τη δική του, πολύ γλυκούλη. Αυτό είναι στα 335. Είναι λίγο παραπάνω. Και είναι για το μόνο που έκανα μία εξαίρεση, να σας το δείξω, γιατί είναι πολύ χαριτωμένο. Και φοράει κινητό. Νομίζω ανάλογα το κινητό μπορεί να τα χωρέσει. Όχι, χωράει όλα τα κινητά. Χωράει. Ναι. Μάλλον, ναι. Ναι. Θέλετε να το τεστάρουμε? Είναι φαρδία. Δεν το λέμε έτσι απλώς. Φυσικά. Άλλο. Λοιπόν, Πιο αμέσως. μεγάλο από αυτά δεν θα βρεις εύκολα. Κρατιέται έτσι. Το βλέπετε, Το βλέπετε. Ωραία. Βάλτε. Το δικό σου είναι αρκετά μεγάλο. Λοιπόν, 2 λεπτάκια να βγάλω όλα τα papers. Για να δούμε. Ορίστε. Καλέ, άνετα. Χάθηκε. 1 και 2. Και τα 2 και τα 2 κινητά. Λοιπόν, ναι, ορίστε. Μια χαρά. Τέλεια. Και έχει χώρο και για πορτοφόλια. Ναι. Μικρό πορτοφολάκι, ναι. Πολύ πράγμα. Κλειδιά, κραγιόν, δεν ξέρω τι άλλο βάζουμε. Ναι, είναι πολύ όμορφο. Αυτά,
είχα διαλέξει για σας σήμερα. Ναι, Αυτά. αυτά. Τέλεια. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Πέμπτη και ίσως μιλήσουμε λίγο για τις τιμές, θα το δούμε, ανάλογα και τη ροή της δουλειάς. Οπότε, Για να... βιάζονται. Όχι. Λοιπόν, καλό απόγευμα σε όλους και τα λέμε την ερχόμενη Πέμπτη live at 5. Γεια σας!